Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε πιτούλες στο τηγάνι με ένα τραγανό φύλλο φανταστικό. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, σε ένα μπολ θα βάλουμε νερό ζεστό. Έτσι, δεν μας ενδιαφέρει η θερμοκρασία, να είναι ζεστό, να μην είναι καυτό βέβαια, για να μην κάψετε τα χέρια σας. Θα βάλουμε μία κουταλιά της σούπας ξύδι, μία κουταλιά του γλυκού αλάτι, δύο κουταλιές της σούπας ή 30 γραμμάρια ελαιόλαδο, 500 γραμμάρια αλεύρι, να ανακεφαλαιώσω 270 γραμμάρια νερό χλιαρό, 500 γραμμάρια αλεύρι, 30 γραμμάρια ελαιόλαδο, μία κουταλιά της σούπας ξύδι, μία κουταλιά του γλυκού αλάτι. Δουλεύουμε τόσο ώστε να πάρει όλο το αλεύρι μας. Μπορεί αντί για ξύδι να βάλετε λεμόνι, έτσι. Κάποιοι βάζουν λεμόνι, κάποιοι βάζουν ξύδι. Την ίδια δουλειά κάνει. Όπως βλέπετε δεν θα κάνετε πάνω από 2-3 λεπτά. Έτσι καθαρίζουμε τη λεκάνη μας, το μπολ μας. Αφήνουμε τη ζύμη μας να ξεκουραστεί σκεπασμένη τουλάχιστον για 20 λεπτά. Αφήσαμε τη ζύμη μας και ξεκουράστηκε 20 λεπτά. Θα βάλουμε λίγο αλεύρι στον πάγκο μας. Το αλεύρι αυτό είναι εξτρά από το αρχικό που σας δίνω. Πάμε να του κάνουμε λίγα διπλωματάκια. Ωραία. Λοιπόν, θα το κόψουμε τώρα σε κομμάτια. Έκοψα σε 10 ίσα μπαλάκια, βγαίνουν 80 με 82 γραμμάρια. Εντάξει, πάμε τώρα να ξεκινήσουμε να ανοίξουμε φύλλο. Όπως βλέπετε τα έχω σκεπασμένα και με μεμβράνη, γιατί δεν θέλω να μου στερνώνουν. Έχουμε αλευρώσει τον πάγκο μας. Το φύλλο μας το ανοίγουμε ψηλό, εντάξει, βλέπετε το πάγος του, το κάνουμε στρογγυλό όσο μπορούμε. Ωραία, βάζουμε τυράκι φέτα, μπορείτε να το γεμίσετε με ό,τι θέλετε, έτσι, μπορείτε να βάλετε τυριά που λιώνουν, να βάλετε ζαμπό, να βάλετε τυρί. Κλείνουμε καλά, πιέζοντας με τα δάχτυλά μας. Διορθώνουμε λίγο το τυρί. Και για να σφραγίσει καλύτερα του κάνουμε και ένα σχεδιάκι. Εντάξει. Το ακουμπάτε σε χαρτί με λαδόκολλα. Πάμε να σας δείξω άλλο ένα. Αλεύρι στον πάγκο μας.
Διορθώνουμε λιγάκι. Βάζουμε τυρί. Κλείνουμε, πιέζουμε να κολλήσει το ένα φύλλο με το άλλο. Διορθώνουμε λίγο το τυρί μέσα. Και με αυτόν τον τρόπο που σας δείχνω τώρα, εντάξει, αν δεν έχετε μπορείτε να το κάνετε με ένα πυρουνάκι, δεν υπάρχει λόγος. Αφού τις τελειώσαμε όλες, έχουμε βάλει ένα τηγάνι με σπορέλαιο. Πάμε να βάλουμε την πρώτη. Πάμε να βάλουμε και τη δεύτερη. Δύο θα τις τηγανίζουμε. Μέχρι να ξεκινήσουν να τηγανίζονται, εμείς θα κάνουμε αυτό. Βλέπετε, πιέζουμε λιγάκι για να είμαστε σίγουροι ότι δεν πρόκειται να ανοίξει την ώρα που τηγανίζονται. Το ίδιο θα κάνουμε και στο επόμενο. Το σχέδιο δεν χάνεται έτσι κι αλλιώς. Ωραία. Εδώ έχω βάλει ένα ταψί και έχω βάλει μέσα χαρτί κουζίνας για να στραγγίξουμε. Είμαστε έτοιμοι. Πάμε να βάλουμε τις επόμενες. Πάντα οι πρώτες δεν βγαίνουν σωστές, έτσι, για να λέμε τώρα και τα πράγματα με το όνομά τους. Οι δεύτερες βγαίνουν πολύ καλύτερες και οι επόμενες βέβαια, έτσι. Βλέπετε πως είναι σωστή. Το μυστικό είναι το ψηλό φύλλο. Όσο πιο ψηλό φύλλο κάνετε, τόσο πιο πολλές φουσκάλες θα σας βγάλει στο τηγάνισμα. Είναι έτοιμες. Οι πιτούλες μας είναι έτοιμες. Έτσι, να τις φτιάξετε. Είδατε ότι είναι εύκολες, δεν είναι τίποτα. Είναι πάρα πολύ νόστιμο το φύλλο του. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!